Οι σημερινοί 35άριδες έως 45άριδες μεγαλώσατε με ένα σύριαλ στην τηλεόραση με τον David Hasselhoff, αν το θυμάμαι σωστά, ο Knight, Mike Knight, ο υπότης της ασφάλτου, με το περίφημο Kit. Ένας φίλος ήταν το όνειρό του να βρει ένα αυτοκίνητο και να το μετατρέψει στον υπότη της ασφάλτου, έτσι. Δείτε τον. Πολλοί θα θυμάστε τον Kit από τον υπότη της ασφάλτου, την θρυλική σειρά που σημείωσε τεράστια επιτυχία τη δεκαετία του 80. Κι όμως, σήμερα ο Kit κυκλοφορεί στους δρόμους της Αθήνας. Voice of Knight Industry 2000's microprocessor, KITT for easy reference. Kit, μας περιμένει η Τίνα από την εκπομπή Σαββατοκύριακο με το Μάνεση. Τι λες, πάμε? According to my projections, the source should be here within seconds. Φύγαμε. Ο Στέλιος Στρογγυλός, από την αγάπη του για τον Kit και τα αυτοκίνητα, κατάφερε μετά από πολύ κόπο να φτιάξει ένα αυτοκίνητο ίδιο με τον Kit. Αυτό είναι ένα παιδικό όνειρο. Ξεκίνησε περίπου 32 χρόνια πίσω. Όταν τον είδα πρώτη φορά στην τηλεόραση, απλά δέθηκα μαζί του. Το είδα και δέθηκα. Τον έφτιαξα με αίμα, δάκρυα και υδρότα. Πραγματικά. Δισεύρω το αυτοκίνητο για τα ελληνικά δεδομένα, έτσι. Μετά πρέπει να βρει τα εξαρτήματα για να το κάνει Kit. Μόνο από εξωτερικό. Ηλεκτρονικές πλακέτες, πολυεστερικά κομμάτια, ζάντες. Πόσο σου στοίχησε να τον φτιάξει? Όλο το αυτοκίνητο, μαζί με το αυτοκίνητο και τη δουλειά που έχει πέσει πάνω. Και τα εξάρτηματα και τα ανταλλακτικά μέχρι τώρα είναι περίπου 45.000 ευρώ. Τα μάξι ήταν εγκαταλελειμμένο σε ένα υπαίθριο πάρκινγκ. Το έτρωγε το σαράκι. Και μετά ξεκινάει ο Γολγοθάς. Συνεργείο μηχανικούς, φανοποιείο για βάψιμο, τα πετσέρι για τα πετσάριες, ηλεκτρολόγο για ηλεκτρικά, ηλεκτρονικά. You are not the proper owners of this vehicle, so either you get out, or I will take the appropriate measures. Είναι ένα αυτοκίνητο που μιλάει, ναι. Τι εργαλείο είναι αυτό? Στο δρόμο λαμβάνω πολύ θετικά σχόλια. Πολλά thumbs up στο δρόμο. Μιλάνε στο ρολόι τους. Κίτελα, κίτελα, κάνει ο κόσμος. Και γενικά εσπράττω χαμόγελο. Είναι τέλειο, πραγματικά άψογο χαρητήρια, το έχει κάνει όλο ίδιο. Το φλαράκι του σταμάτη, το καλό φωτογραφεί, γιατί το ποδί. Φωτογραφίζονται μαζί του πάρα πολύ, σε σημείο που μου λένε σταμάτα, ξέρω εγώ, στον δρόμο να κινήσει. Σταμάτα να βγάλω μια φωτογραφία, σε παρακαλώ, το παιδικό μου όνειρο. Το γνήσιο τσιρά στην αμάξη. Όχι, αυτό είναι αντίγραφο. Πόντιακ, ναι. Πόντιακ, ναι. Χρονολογία. 82. Σαν να είσαι στην ταινία. Πηγαίνει στη δουλειά σου με αυτό το αυτοκίνητο? Όχι, δεν συμφέρει. Δεν συμφέρει λόγω ότι και πολύ βενζίνη. Να ξεκινήσουμε από αυτό. Έχει μεγάλο κυβισμό. Στον δρόμο δεν το παρκάρεις αυτό το αμάξι. Θα μας πας μια βόλτα? Βεβαίως, όχι εγώ, ο Kit. Φύγαμε. Φύγαμε. Το αγόρασα το 2007. Το ξεκίνησα την ανακατασκευή το 2008. Ας πούμε ότι ολοκληρώθηκε πέρσι. Άρα σου πήρε περίπου 10 χρόνια. Περίπου 10 χρόνια, ναι. Στέλιο, το οδηγείς κανονικά στους δρόμους της Αθήνας? Κανονικότατα, στους δρόμους της Αθήνας. Θέλω να μου πεις τι είναι όλα αυτά τα λαμπάκια. Όλα αυτά τα λαμπάκια βασικά δεν κάνουν κάτι συγκεκριμένο. Είναι από τη σειρά. Δηλαδή στη σειρά είχε ραντάρ, είχε λέιζερ. Αυτή τη στιγμή κάποια είναι λειτουργικά. Δηλαδή έχει στροφές του κινητήρα, πίεση λαδιού, θερμοκρασία νερού, βενζίνη κτλ. Και εδώ, σε αυτό το σημείο, βλέπεις τη διάθεση του Kit. Τα πιο πολλά από αυτά είναι απλά εφέ. Ναι. Τώρα, άμα με ρωτήσεις τι εφέ είναι, θα σου πω αυτό εδώ πέρα τώρα, σκανάρει τον κακό ένα χιλιόμετρο πιο κάτω. Τρέχει. Καλά, εντάξει, δεν ήθελα να το δοκιμάσουμε κιόλας. Απαντάει ο Kit για μένα. Για μένα ο Kit είναι προσωπικότητα, δεν είναι αυτοκίνητο. Just remember this is business, not pleasure. Εδώ είναι ο Kit. Έλα. Για πάμε να δούμε. Έλα, να λύσουμε απορίες. Να ξαναγίνουμε παιδιά. Πάμε, πάμε από εδώ, πάμε από εδώ. Έλα, Βαγγελή. Πάμε. Έλα, βλέπεις τον Kit και μετά βάλεις... Μην με βάλεις να το οδηγήσω όμως. Όχι, όχι. Οδηγεί μόνο, πηγαίνει μόνο το από ό,τι κατάλαβα. Έχουμε και δελτίο το βράδυ, πάμε να κάνεις και ένα βίντεο τώρα. Πάμε να δούμε τον Kit.
Αυτά είναι και ένα τριήμερο χαλαρό τώρα. Μπορεί και ο κόσμος λόγω της Εθνικής Επετείου να κάνουμε, να δούμε και διάφορα ενδιαφέροντα πράγματα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κάνε μόνο ένα πλάνο το Γιάννη, το Φλόρο. Γιάννης φίλος μου. Κοίτα. Το κάνω το Γιάννη ένα πλάνο. Ναι. Πάμε. Έλα, πάμε. Αυτή η σειρά πάντως είχε μεγάλη επιτυχία έτσι στα χρόνια μας. Μάλλον στα χρόνια σου, γιατί είμαι πιο νέος. Εντάξει, είμαι και έξι μήνες μεγαλύτερος. Ακούγεται το Βαγγέλη τώρα, γιατί έχω εγώ μικρόφωνο. Ναι. Φτιάχνουμε τα δικά μας τα τεχνικά. Σας τα έχω πει αυτά. Έχουμε καλλιτεχνικές ανησυχίες και ευαισθησίες. Τα έχουμε περιγράψει. Εδώ καθόμαστε και ζωγραφίζουμε διάφορα πράγματα τα οποία μας κάνουν τη ζωή ομορφότερη. Πρόσεχε πόρτα. Εδώ, βγαίνετε εσείς, να βγούμε εμείς με τον Βαγγέλη. Για πού τον έχουμε το κίτ, εδώ απ' έξω. Εδώ. Έλα, εδώ απ' έξω είναι. Έλα, πάμε. Δεν θα πειράξω την Ελένη σήμερα. Άσα την πειράξω. Ελένη, έλα σου δείξω ένα αυτοκίνητο. Ένα λεπτό. Είναι η φίλη μου η Ελένη, μου φτιάχνει το καφέ κάθε μέρα. Έλα, ένα λεπτό. Δεν θα σε πειράξω να γελάσεις. Έλα. Πιο γρήγορα, Ελένη. Γιατί εμένα. Γιατί κύριε Νίκο. Έλα, παρέα. Άντε, πάμε. Με αυτό θα με πάει. Μην γελάσουμε, δεν θέλω να γελάω. Όχι, δεν γελάω. Είμαι σοβαρή. Σοβαρή θα είσαι τώρα. Ναι, είμαι σοβαρή. Κοίτα, κύριε Νίκο. Κοίτα το αμάξι που έρχεται, το βλέπεις. Κύριε Νίκο. Εκεί, δες το. Τι αυτοκίνητο είναι αυτό. Σ' αρέσει. Εννοείται. Εννοείται. Μπράβο του. Την έχεις δει αυτή την ταινία. Ναι. Με το Mike Ναι. Να, ως τέλειος. Κάτσε να πάμε. Μην το κλείνεις. Να δούμε το κινητήρα. Καλά είσαι. Γεια σου Νίκο. Καλά, όλα καλά. Ωραίο, τρελό, μια χαρά. Θα δει κινητήρα. Βέβαια να δω κινητήρα. Θα φύγει κανένα άλογο, Έλα. Έλα από εδώ. Για δες που έχεις να μην στο κάνω και ζημιά. Άκουσα και στο ρεπορτάζ ότι είναι Pontiac του 82. Ναι. Αμερικάνικο. Αμερικάνικο. Και το βρήκες διαλυμένο. Σχεδόν διαλυμένο. Εδώ έχεις κρατήσει, τον κινητήρα της μάνας του που λέμε με πάρα πολλές επισκεπτές και βελτιώσεις. Τόσες επισκευές, δηλαδή σε σημείο που αναγεννήθη ο κινητήρας από την αρχή. Τι κυβικά είναι αυτό? 5700. 5700? Ναι. Παναγία μου. Καταπιώνας βενζίνας που λέγει ο παππούς μου συγχωρεμένος. Εσύ πρέπει να έχεις συγγενή βενζινοπόλη και να ακολουθήσει το πρατήριο να σε ακολουθεί από πίσω. Κανονικά όμως. Με πόσα ευρώ γεμίζει? Το έχεις γεμίσει ποτέ? Έχει 55 λίτρα depósito. Δηλαδή πόσο γεμίζει, με 200 ευρώ? Όχι. Περίπου 80 ευρώ. Με τη σημερινή τιμή της βενζίνης. Αλλά περίμενε, μισό λεπτό. 55 λίτρα είναι μικρό για αυτά τα κυβικά. Άρα δεν κάνεις μεγάλες αποστάσεις. Καλά, στην Αμερική έχουν βενζινάδικο κάνα 200 μέτρα, έτσι. Σωστό και αυτό. Έλα, για κλείσε για να μας ξεναγήσεις τώρα. Κλείσε να μας ξεναγήσεις. Βάλε, κλείσε και τον κινητήρα για να μπορούμε να ακουγόμαστε. Λοιπόν. Αυτό είναι το διάσημο ταμπλό του Kit. Όπου άλλα, όπως είπες, είναι λειτουργικά. Άλλα είναι λειτουργικά και άλλα είναι, δεν είναι φωτορυθμικό. Μπράβο. Εντάξει, είναι για να βλέπεις τα vital signs του αυτοκίνητου. Η οπισθοδρόμηση για να παρκάρεις είναι πραγματική? Όχι, είναι μπροστά. Αυτό είναι το μπροστινό αυτό? Ναι, είναι το μπροστινό. Είναι όπως το είχε ο Κίτς στη σειρά, για να βλέπει και καλά μπροστά. Εσύ πώς έβαγες, αυτό το κόλλημα πώς έβαγες το παιδάκι μου τώρα? Από μικρός. Δηλαδή, δεκαετία 80. Έβλεπες το serial αυτό, ας πούμε, την ταινία? Ναι, φανατικά όμως. Φανατικά. Και κόλλησα με το αυτοκίνητο αυτό, γενικά με όλη την υπόθεση της σειράς. Και από μικρός μου κόλλησα, ρε παιδί μου, από μικρός να φτιάξω το Kit. Εντάξει, έχεις ένα στόχο, ναι. Αλλά ένα όνειρο το οποίο είναι πολύ έξοδο. Όταν τώρα έχεις δώσει σταδιακά σε μια δεκαετία, βέβαια, έχεις φτάσει 40-45.000 ευρώ. Ναι, αλλά είναι. Δεν κάνεις κάτι άλλο, δουλεύεις. Είναι όνειρο. Είναι όνειρο ζωής, όπως και να το κάνεις. Δηλαδή, ταξίζει τα λεφτά του. Ένα παιχνίδι είναι για σένα. Ναι, ένα παιχνίδι σε ένα προς ένα κλίμακα, να το πω και έτσι. Σε ένα προς ένα κλίμακα. Αυτό το οποίο σου έκανε τεράστια εντύπωση όταν έβλεπε το σύριαλ αυτό, ναι, ήταν ότι είχε ψυχή και ζωή το αυτοκίνητο λόγω ενός ηλεκτρονικού υπολογιστή. Ότι μίλαγε, άκουγε, ένιωθε, ξέρω η εγώ. Η προσωπικότητά του, ναι. Βασικά μου άρεσε σαν αυτοκίνητο. Το σχήμα του. Ναι. Το design. Μου άρεσε η υπόθεση της σειράς. Έτσι, αστυνομικός τον πυροβολούνε, τον ξαναζωντανεύουνε, του φτιάχνουν ένα αυτοκίνητο. Γενικά η τεχνητή νοημοσύνη πάντα δεν χάνει ποτέ. Άλλο και αυτό, γιατί έχεις δει η σειρά ο κακός. Εντάξει. Ο καλός είναι πάντα. Εντάξει, μου άρεσε το όλο κόνσεπτ της σειράς. Τέλειο. Έτσι. Και γενικά πάντα τραβάει τεχνητή νοημοσύνη. Σε οποιαδήποτε μορφή της, είτε σε κινηματογράφο είτε σε σειρά. Γιάννη, έλα από εδώ να μπω εγώ μέσα, να μας εξηγήσει διάφορα πράγματα τα οποία βλέπω, να γυρίσουμε. Κάτσε εσύ εκεί, πηγαίνω εγώ από την άλλη μεριά. Έτσι, άστο με ανοιχτή πόρτα. Οπα. Δεν είναι και πολύ άνετο πάντως. Έτσι, εδώ πέρασε ένα φρενάρισμα. Εντάξει,
Ξεκινάμε. Ωραία. Κάμερα μπροστινή. Κάμερα μπροστινή. Λοιπόν, εδώ από εδώ καμιά φορά παίζει βιντεάκια διάφορα από τη σειρά. Βάζεις και κάνεις και την πλάκα σου. Ναι, ναι. Βίντεο κλιπ, βιντεάκια και τέτοια. Ωραία, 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 ωραία. Εδώ, yeah. Αυτά. Λοιπόν, αυτά είναι για να, από εδώ ανάβει το ταμπλό. Μάλιστα. Ωραία, από εδώ ανάβει το ταμπλό, δίνει λειτουργικά όλα τα λεντάκια του φωτισμού μέσα στο κόκπιτ. Στροφές κινητήρα. Στροφές κινητήρα, εδώ. Έτσι. Το δύο σου πατάς. 2.000 στροφές και τα λοιπά. Σου δείχνει. Αυτά εδώ. Λοιπόν, αυτά δεν είναι τίποτα. Είναι δεκόρ. Στη σειρά ήταν, ας πούμε, ραντάρ, λέιζερ και τέτοια πράγματα. Καλά, ναι, ναι. Πυραυλικά συστήματα. Ναι, ναι. Μπράβο, μπράβο. Εδώ βλέπω χειριστήριο, είναι λειτουργικά τα joystick και αυτά όλα στο χέρι. Μην πατήσεις το eject right, θα εκτιναχθείς. Ξέρω. Αυτό και το τζαμάκι εδώ από πάνω. Ναι. Λοιπόν, εδώ είναι τα κουμπάκια που έκανε κάποιες λειτουργίες. Ναι. Στη σειρά η πιο διάσημη το Turbo Boost. Μόλις το πάταγε, πήδαγε πάνω από τείχους, από φορτηγά. Ναι, εντάξει. Αλλά αυτά είναι. Λοιπόν, εδώ είναι που μιλάει. Έτσι. Για βάλει να μιλήσει. Λοιπόν. Εδώ λέει τα δικά του ο Kit. Ωραία. Λοιπόν, εδώ είναι τα χιλιόμετρα που πας. Ναι, ναι. Αριθμητικά και σε μόνο. Το είναι ηλιοκατασκευή, τι είναι, από τι το έχεις. Όλα είναι καλούπια από το γνήσιο Kit της σειράς. Και πού τα έβρισες αυτά, δηλαδή έφτιαχνες καλούπι, βλέποντας. Όταν ξεκίνησα να φτιάχνω εγώ το Kit ήταν πολύ δυσεύρετα. Δεν τα φτιάχνω εγώ, τα πήρα απ' έξω έτοιμα. Ναι. Τα πήρα απ' έξω έτοιμα. Ρε Γιάννη, χωράς να πεις, πού να μπεις μέσα, ρε παιδάκι. Χωράς να μπεις, να πάμε το τετράγωνο μία γύρω. Όλοι καλοί χωράνε μες στο Kit. Για έμπαρε Γιάννη σιγά σιγά. Πού θα το βάλουμε, στον μπορμπακάς θα το βάλουμε τώρα. Για να τα δούμε και στην πράξη. Έτσι Γιάννη. Ωραία, βάλτε και τα εργαλεία όλα μέσα. Μπράβο. Είσαι βιομηχανός. Τι είμαι βιομηχανός. Σιγά μην είμαι και ο Bruce Wayne. Να σου πω τώρα κάτι. Ναι, ναι. Αυτό το βγάζεις μόνο για τη βόλτα σου, κανένα λοιπόν, Σάββατο και να πει. Αυτό είναι καθαρά χόμπι. Έτσι είναι καθαρά χόμπι. Είναι όντως για ένα Σάββατο, μια Κυριακή. Είμαστε να ξεκινήσουμε. Ναι, ναι, ναι. Χαμηλή ταχύτητα. Τι, όχι, να πάμε με χαμηλή ταχύτητα. Χαμηλή ταχύτητα, διότι έχουμε βάλει τον οπερατέρ μέσα και είναι και 2 μέτρα. Έχουμε ψηλό καμερά μανατζή σήμερα. Τι να κάνουμε. Εδώ μέσα χώρα ο Χάσελχοφ που είναι 2 μέτρα. Δεν χωρίζει εκεί, δεν χωρίζει εκεί πέρα το πίσω κάλεσμα. Έτσι, έτσι, ωραία. Τι έλεγες λοιπόν, εσύ κάθε πότε το κυκλοφορείς. Λοιπόν, είναι για ένα Σάββατο, μια Κυριακή. Να κάνεις τη βόλτα σου, να το χαρείς σαν αυτοκίνητο. Μπράβο. Γενικά δεν συμφέρει να το κυκλοφορείς και κάθε μέρα αυτά, Μάξι. Όχι τώρα, και έχεις δώσει τόσα λεφτά και το οτιδήποτε. Και ας οχδάρουν. Λοιπόν, επειδή πολλοί ρωτάνε αν είναι εύκολη οδήγηση με αυτό το τιμόνι. Ναι. Είναι, το τιμόνι είναι λίγο διαστημικό. Ναι, δεν είναι για να πάει να κάνεις ανάβαση στη ρίτσονα. Όχι. Μία βόλτα την πάσου. Έτσι, ναι. Άνετη. Και παρκάρεις και άνετη. Εδώ μεταξύ θα ξεναγούμε και τους συνδεδεατές στον περιβάλλοντα χώρο του κτηρίου του Α. Και τι κάνουμε τώρα, όλο το τετράγωνο. Από εκεί που ξεκινήσαμε και εκεί θα καταλήξουμε. Ωραία. Να δει και ο κόσμος που βρισκόμαστε, είμαστε τυχεροί γιατί είμαστε μέσα στη φύση. Σαν χαμηλό το βλέπω λίγο να είναι. Όχι. Όχι. Είναι χαμηλό το αμάξωμα, αλλά δεν είναι χαμηλό το αμάξι. Το αμάξωμα, το σασί. Ναι, είναι χαμηλωτά πάνω να το πω πιο. Περισσότερο προσελκύει τα αντρικά βλέμματα ή τα γυναικεία τα αυτοκίνητα αυτό. Ειλικρινά τα αντρικά. Που έχουν δει και τη σειρά. Ναι. Μα και εγώ τα το είδα, λέω. Αν ήταν ο Χάσελχοφ. Όχι από εδώ. Ναι, ναι. Εάν ήταν ο Χάσελχοφ μέσα, θα τραβούσε και τα γυναικεία. Σωστό. Εντάξει. Εσύ βέβαια έχεις ένα κανονικό αυτοκίνητο και να πηγαίνεις στη δουλειά σου. Έτσι. Βέβαια, υπάρχει ένα σημαντικό γιατί δεν συμφέρει. Δηλαδή είναι και πολύ βενζίνη. Δεν συμφέρει να το έχεις για κάθε μέρα αυτό άμαξι. Αλλά και να μην έχει και πάλι δεν συμφέρει γιατί. Πού να το παρκάρεις, θες γκαράζ κάπου, δεν τα αφήνεις αυτό το αμάξι τώρα κάπου. Σωστό, άντε σβήσε κινητήρα. Ωπα, σβήσε κινητήρα. Μπράβο. Αυτό είναι παιδιά, έτσι, τώρα τριήμερο ωραίο. Σας δείχνουμε και πραγματάκια, να δείξουμε και τις δραστηριότητες. Τώρα η κρίση καταραμένη, γεννά και ιδέες. Ο Έλληνας λοιπόν, η Μεσόγειος, γεννά ιδέες για να αντιμετωπίσουμε τα όποια προβλήματα. Ναι. Το πορμπαγκάζ, να σας δείξω παιδιά, που είχε μπει ο Γιάννης, ο περατέρ. Εδώ μέσα. Μπράβο σου, ρε φίλε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που μπήκες στον κόπο να έρθεις. Εγώ. Επόμενα σχέδια τι είναι. Επόμενα σχέδια για τον Kit. Δεν ξέρω. Έχει έρθει κανένα άλλο σύριαλ, τίποτα. Αν ήμουν οικονομικά ευκατάστατος, ναι. Θα έδινα πολλά χρήματα για αυτοκίνητα κινηματογράφου. Κινηματογράφου, έτσι. Ναι. James Bond, ό,τι είναι. James Bond, Batmobile, Magnum PI, ομάδα Α. Έχω λατρεία με αυτά τα αυτοκίνητα. Αυτό τι κάνει, όταν βάζει ένα γκαράζ. Αυτό το βάζει ένα γκαράζ. Ναι. Δεν μπορεί να αφήσει. Δηλαδή, όχι, όχι. Δεν αξίζει να αφήσει τον δρόμο. Όχι, άμα σου πει. Έτσι, μπράβο.
Εντάξει, από μικρός είχα τρελά με τον κινηματογράφο και με τα αυτοκίνητα του κινηματογράφου. Απλά, όπως είπες, λόγω της κρίσης. Έλα, έλα, να δεις τι έχουμε. Έλα εδώ. Δεν είναι εφικτό. Έλα εδώ. Κοίταξε, έτσι πώς είναι τη δουλειά για να κάνεις το επόμενο. Ναι, ναι. Με 20 ευρώ είναι τσάμπα. Με 20 ευρώ πηγαίνεις μια βόλτα, μπορείς να πας με το kit. Τσάμπα. Ε, τι είναι. Τι είναι. Να. Αλλά η υπηρεσία δεν αφήνει. Ο kit σε καλή. Έτσι, έτσι. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ, να είσαι καλά. Λοιπόν, χαρικά και εγώ. Εγώ θα τα ξαναπούμε. Για χαρά. Πάμε διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο θα σας ξεναγήσουμε στο θορυκτό Αβέροφ.